Aloha amigos. Να σου πω ρε γυναίκα, επειδή δεν έχουν πολλά λεφτά, έλα βάλει ξαπλώστα εκεί μπροστά τη θάλασσα να μας το πιάνουν τα κύματα, βάλε εκεί και την ομπρέλα, βάλε εκεί το ψυγιάκι με τα παγάκια και να κάτσουμε χαλαρά. Νικόλα, βγες έξω από εκεί, είναι πολύ βαθιά για σένα. Γιώργο, έλα εδώ να βάλεις το αντιλιακό σου, βγες έξω. Εγώ που λέτε παιδιά, εγώ μέχρι τα γόνατα μπαίνω, είναι πολύ κρύα η θάλασσα φέτος, πάρα πολύ κρύα. Μέχρι τα γόνατα, άντε, και του χρόνου πάλι. Ναι, δεν χρειάζεται πάλι, έλα πάμε να φύγουμε. Έλα πάμε, έλα, γεια σου, πάμε. Λοιπόν, σήμερα έχω φορέσει εκείνο το μαγιό που είναι σαν βρακί, ναι, εκείνο εκεί που πήραμε προχθές, ναι. Λοιπόν, εντάξει, το φέρασα, κάτσε να σου το δείξω, ωραίο, Λοιπόν, ωραία, πάω ένα 100 μέτρα ελεύθερο και ξανάρχομαι, εντάξει, γεια σου, γεια. Ωχ, ένα γέρατος. Με βγες, να, το πιάσα, ένα γέρατος, να. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, κάντε ένα like αν σας άρεσε, ένα subscribe στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γάτα είναι αυτό. Τι κάνει η γάτα?